Mr. President of the Hellenic Republic, Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Αναπληρωτή Πρωθυπουργέ, κύριε Πρόεδρε της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Παναγιώτατη κυρίες και κύριοι. Όταν αυτή τη στιγμή που η Ελλάδα παίρνει κεντρική θέση στην πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης το επόμενο εξάμηνο, τι καλύτερο μέρος για την σημερινή συνάντηση από ένα θέατρο. Το Μέγαρο, η σκηνή είναι σύγχρονη, είναι μεγάλη, αλλά ένα θέατρο στην καρδιά της Αθήνας αντικατοπτρίζει πάντα τα αμφιθέατρα των παλαιών καιρών, που ήταν λίκνα όχι μόνο του δράματος, αλλά και της δημοκρατίας, της πολιτικής ζωής της πόλης. Σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση, η εκπεριτροπής προεδρία, εκπροσωπεί κατά κάποιο τρόπο την ιδέα των κοινών στόχων. Κάθε χώρα αναλαμβάνει το πιδάλιο του Συμβουλίου Υπουργών. Για τους πολίτες αυτό είναι ορατό, απτό σήμα ότι η Ένωση είναι δουλειά όλων των κρατών μελών, μικρών και μεγάλων, ευημερούντων και λιγότερο ευημερούντων, βόρειων ή νότιων, ανατολικών και δυτικών. Η Ελλάδα βεβαίως έχει μακρά εμπειρία σε αυτού του είδους τις ευθύνες. Είναι ήδη η πέμπτη ελληνική προεδρία. Η πέμπτη φορά που έρχεται σε μια ιδιαίτερα δύσκολη στιγμή για τη χώρα σας. Η κυβέρνηση και ο μηχανισμός κατάφεραν να προετοιμαστούν τόσο καλά αυτή την προεδρία παρόλες τις δυσκολίες. Το γεγονός αυτό σαφώς είναι στα υπέρ σας. Η οικονομική και η κοινωνική ανάκαμψη είναι ένας κακοτράχαλος δρόμος. Συνεχίζει, απέτησε και απαιτεί σκληρές θυσίες. Αλλά όλοι θέλουμε να αποτίσουμε φόρο τιμής στο θάρρος και την αντοχή των ανθρώπων της Ελλάδας, ανδρών και γυναικών. Η κυβέρνηση έκανε τις απαραίτητες, ξεκίνησε τις απαραίτητες μεταρρυθμίσεις για να σταθεί στα πόδια της η χώρα και η Ένωση επέδειξε αλληλεγγύη και στήριξη. Θα είμαστε στο πλευρό σας, σε όλο το δρόμο μέχρι την ανάκαμψη. Κυρίες και κύριοι, υγιής δημοσιονομική πολιτική και οι μεταρρυθμίσεις δεν είναι αυτός ο σκοπός. Είναι το μέσο για να ενισχυθεί ευημερία και οι θέσεις εργασίας. Και λέμε ειλικρινά αυτή τη στιγμή ότι όλα αυτά χρειάζονται και με ή χωρίς ευρώ. Είμαστε στην αρχή ενός έτους, ενός νέου έτους που θα σημαδέψει, θα σηματοδοτήσει νέα αρχή. Πέρσι τέθηκε το ζήτημα της πιθανής καταστροφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τώρα το αφήσαμε πίσω μας και τώρα μπορέσαμε να οδηγήσουμε την Ευρώπη πέρα έξω από τη θύελλα και σήμερα, το 2014, μπορούμε να αφήσουμε πίσω μας την κρίση, τις μνήμες και των Ελλήνων και στο υπόλοιπο της Ευρώπης. Οι προσπάθειές μας αποδίδουν καρπούς και εδώ και αλλού. Το 2014 θα πρέπει να είναι ένας καλύτερος χρόνος. Ένας χρόνος όπου και πάλι θα πρέπει να έχουμε ως στόχο αποτελέσματα, κυρίως και πρώτον και κύριον όσον αφορά τις θέσεις εργασίας. Οι προτεραιότητες που θέσατε για την προεδρία σας δείχνουν καλά τους κοινούς στόχους και αυτό το οποίο απασχολεί περισσότερο τους πολίτες. Θέσεις εργασίας, μια αναπτυσσόμενη οικονομία, ισχυρή θέση στο ευρώ και ασφάλεια στα κοινά σύνορα. Αυτές είναι οι κοινές προτεραιότητες για ολόκληρη την Ευρώπη για το επόμενο έτος. Από τώρα και στο εξής, οι πολίτες, τα 28 κράτη-μέλη θα συμμετάσχουν και στις ευρωεκλογές. Μια σημαντική στιγμή για όλες τις δημοκρατίες μας. Το κλειδί θα είναι να διατηρήσουμε αυτό το μεγάλο ενδιαφέρον των λαών και των εθνών
να το έχουμε στο μυαλό μας. Καμία χώρα δεν μπορεί να επιβιώσει μόνη της σε αυτή τη νέα παγκοσμιοποιημένη οικονομία και σε αυτόν τον επικίνδυνο κόσμο. Μια ισχυρότερη Ευρωπαϊκή Ένωση εξακολουθεί να παραμένει ο μοναδικός τρόπος να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις και να εξασφαλίσουμε ένα καλύτερο μέλλον στα παιδιά μας. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε τη δημοκρατία, την ειρήνη στην Ήπειρο και με τις προσπάθειες όλων θα επανασυνδεθούμε με την ευημερία για όλους. Είμαστε όλοι αδελφά έθνη σε καλούς και σε δύσκολους καιρούς. Και αυτό είναι κάτι που δεν πρέπει να ξεχνάμε. Είναι κάτι που αξίζει να προασπίσουμε. Το μότο, το σλόγγαν της Προεδρίας είναι σωστό. Η Ευρώπη όντως παραμένει η κοινή μας επιδίωξη, η κοινή μας αναζήτηση. Είναι μια συλλογική προσπάθεια που αξίζει όλες τις προσπάθειες και την προσοχή μας μέρα τη μέρα, μέρα τη μέρα. Αλλά πάντα με στόχο να έχουμε κάποιους μακροπρόθεσμους στόχους. Η Ελλάδα είναι πολύ κοντά στην Ευρώπη και μια και είμαι τόσο κοντά στην Μεσόγειο, θα ήθελα να πω ότι θα πρέπει να οδηγήσουμε το πλοίο πολλές φορές με ούριο άνεμο, πολλές φορές με αντίθετο άνεμο, αλλά πρέπει να κρατήσουμε το πιδάλιο και να οδηγήσουμε το πλοίο. Η δημοκρατία δεν σταματά στις εκλογές. Σημαίνει ότι πρέπει να ακούμε και τους άλλους. Πρέπει να επιδιώκουμε μακροχρόνιες λύσεις, να κάνουμε συμφωνίες, να τις σεβόμαστε και να είμαστε και υπεύθυνοι να αποδίδουμε λόγο κατά κάποιο τρόπο και για τα αποτελέσματα. Πρέπει να λέμε την αλήθεια, να είμαστε υπεύθυνοι, να λειτουργούμε υπεύθυνα και να παρέχουμε κοινωνική δικαιοσύνη. Είναι θεμελιώδη. Αξίες αυτές. Είναι αξίες που οφείλουμε στην αρχαία Ελλάδα και πρέπει να τις προστατεύσουμε πάνω απ' όλα. Αγαπητοί φίλοι στα ελληνικά, επιλέξατε να θέσετε την ελληνική προεδρία σε ένα θαλάσσιο κατά κάποιο τρόπο σκηνικό. Επιλέξατε αυτό το λεπτό λογότυπο με ένα καραβάκι που πλέει με φουσκωμένα πανιά. Είναι η κοινή μας θέληση να προχωρήσουμε παρά τους ανέμους και εμείς και η Ευρώπη και η Ελλάδα ακολουθούμε τη σωστή πορεία προς το λιμάνι, στο λιμάνι μιας ανανεωμένης και βιώσιμης ευημερίας. Εμείς και οι λαοί της Ευρώπης είμαστε στο ίδιο καράβι. Ένα καράβι που πρέπει να το φροντίζουμε διαρκώς. Αλλά το να φροντίζουμε το κοινό μας σκάφος, αυτό το κοινό μας καράβι, ξεπερνά την ενίσχυση ή την επιδιόρθωση. Επιτρέψτε μου να πω και πάλι κάτι που θεωρώ πολύ αγαπητό και προσφυλές σε μένα. Κάτι που είχε πει ο Αντουάν ντε Σεντ-Εξουπέρι, ο Γάλλος ερευνητής. Αν θέλετε να κατασκευάσετε ένα καράβι, είναι στην καρδιά των ανθρώπων η αγάπη για τη θάλασσα. Και αυτό ισχύει για την Ελλάδα. Ήρθε πλέον η ώρα να επανασυνδεθούμε με αυτή τη μεγάλη επιθυμία και να δείξουμε ελπίδα για το μέλλον. Και πάλι σας ευχαριστώ.